Ανεξαρτήτως καιρικών συνθηκών, το έχω συνήθεια να πηγαίνω κατά τις 5 το απόγευμα για περίπατο στο Παλais Royal. Εκεί με βλέπουν όλοι πάντα μόνο, να ονειροπολώ καθισμένος σε ένα παγκάκι. Κουβεντιάζω με τον εαυτό μου για φιλοσοφία, για έρωτα, για αισθητική, ακόμα και για ψυχολογία καμιά φορά. Αφήνω το πνεύμα μου να πλανηθεί αχαλήνοτο. Το αφήνω ελεύθερο να ακολουθήσει όποια ιδέα. Σοβαρή ή παιδιάστικη. Όταν ο καιρός είναι κρύος ή βροχερός, καταφεύγω στο καφενείο της Αντιβασιλείας. Εκεί περνώ την ώρα μου παρακολουθώντας σκάκι. Το Παρίσι είναι το κέντρο του κόσμου και το καφενείο της Αντιβασιλείας είναι το κέντρο του Παρισιού, εκεί όπου οι θαμώνες παίζουν άψογα το παιχνίδι αυτό. Εδώ μπορεί κανείς να δει τα πιο εκπληκτικά κόλπα, αλλά και να ακούσει τις μεγαλύτερες κουταμάρες. Γιατί μερικοί παίχτες μπορεί να είναι πνευματώδεις και σπουδαίοι σκακιστές, άλλοι όμως είναι σπουδαίοι σκακιστές και βλάκες. Ένα απόβραδο λοιπόν βρισκόμουν εκεί και παρακολουθούσα προσεκτικά. Μιλούσα ελάχιστα και προσπαθούσα να μην ακούω τα λόγια κανενός. Σε μια στιγμή με κοντοζυγώνει ένας παράξενος τύπος. Ένας άνθρωπος από εκείνους που ο καλός Θεός στέλνει ακόμα τακτικά σε τούτο εδώ τον τόπο. Έχει χαρακτήρα περήφανο και συνάμα χυδαίο, συνετό και συνάμα αλλοπρόσαλλο. Στο μυαλό του οι έννοιες της αξιοπρέπειας και της αναξιοπρέπειας μπερδεύονται με ένα περίεργο τρόπο, γιατί ενώ παρουσιάζει χωρίς υπεροψία τα έμφυτα προτερήματά του, δεν παραλείπει να προβάλλει επιδεικτικά και τα ελαττώματά του. Κατά τα άλλα, είναι πρικισμένος με γερό οργανισμό, με πρωτότυπη και δυνατή φαντασία, με σπάνια φωνητική αντοχή. Αν καμιά φορά συναντηθείτε μαζί του και δεν δώσετε σημασία στο ασυνήθιστο σουλούπι του, θα υποχρεωθείτε ή να βουλώσετε τα αυτιά σας ή να πάρετε δρόμο από τις φωνές του. Τι δυνατά πνευμόνια που έχει Θεέ μου. Μέσα του υπάρχουν δύο εντελώς διαφορετικοί άνθρωποι. Μερικές φορές είναι ισχνός και χλωμός, σαν άρρωστος στο τελευταίο στάδιο της φθήσης. Θα μπορούσε κανείς τότε να ξεχωρίσει τα δόντια του πίσω από τα μάγουλά του. Θα έλεγες πως πέρασε πολλές μέρες χωρίς να φάει μπουκιά ή πως βγήκε από κάποιο αυστηρό μοναστήρι. Τον επόμενο μήνα θα τον δείτε παχύ και στρουμπουλό, σαν να σηκώθηκε από το τραπέζι κάποιου χρηματιστή ή σαν να άμεινε για πολύ καιρό κλεισμένος σε μοναστήρι Βερναρδίνων. Τη μια μέρα κυκλοφορεί με άπλυτο πουκάμισο, σκισμένο παντελόνι, κουρελιασμένο πανοφόρι, ξεχαρβαλωμένα παπούτσια, με σκυμμένο κεφάλι και με ντροπαλό ύφος. Τον βλέπεις, μιλάμε και σου έρχεται να τον φωνάξεις για να του δώσεις ελεημοσύνη. Την άλλη μέρα, παρφουμαρισμένος, φρεσκοξυρισμένος, καλοχτενισμένος, καλοντημένος, βαδίζει καμαρωτός και με το κεφάλι ψηλά. Δεν θα δυσκολευόσαστε καθόλου να τον περάσετε ακόμη και για άρχοντα. Ζει ποτέ έτσι, ποτέ αλλιώς. Άλλοτε χαρούμενος, άλλοτε λυπημένος, ανάλογα με την περίσταση. Η πρώτη του φροντίδα το πρωί που σηκώνεται είναι να σκεφτεί που θα φάει το μεσημέρι. Το απομεσήμερο δε ψάχνει να βρει κάπου να δειπνήσει. Και όταν πια νυχτώσει για τα καλά, έχει άλλο βάσανο, τον ύπνο. Τότε ή θα γυρίσει και θα κοιμηθεί στη μικρή σοφίτα του, αν βέβαια η σπιτονικοκυρά, μπαελδισμένη κι αυτή να περιμένει τον νίκη της, δεν του έχει πάρει το κλειδί. Ή θα βολευτεί σε κάποια συνοικιακή ταβέρνα και θα περιμένει να ξημερώσει μπροστά σε ένα κομμάτι ψωμί και ένα ποτήρι μπύρα. Αν πάλι δεν έχει τα χρειαζούμενα λεφτά για ταβέρνα, τότε κολλάει για ύπνο στον λακέ κάποιου φίλου του ή στον αμαξά κάποιου ευγενή που του προσφέρει ένα χειρόστρωμα μέσα στο στάβλο πλάι στα άλογα. Το πρωί, να φανταστείτε, φαίνονται ακόμα τα άχυρα από το στρώμα πάνω στα μαλλιά του. Αν η νύχτα είναι γλυκιά, σου λατσάρει ώσπου να φέξει στα ηλίσια πεδία. Το πρωί ξεπροβαίνει πάλι στην πόλη, ντυμένος όπως ήταν την προηγούμενη μέρα και όπως θα είναι ίσως όλη την υπόλοιπη εβδομάδα. Δεν τους εκτιμώ κάτι τέτοιους ασυνήθιστους ανθρώπους εγώ, ενώ άλλοι είναι πρόθυμοι μέχρι και φιλία να πιάσουν μαζί τους. Δεν κεντρίζουν το ενδιαφέρον μου περισσότερο από μια φορά το χρόνο. Ωστόσο, όταν τους συναντήσω, με εντυπωσιάζει ο χαρακτήρας τους, που διαφέρει αισθητά από όλους τους άλλους και που δεν έχει καμία σχέση με την πληκτική ομοιομορφία που μας έχουν επιβάλει το εκπαιδευτικό σύστημα, οι κοινωνικές συμβατικότητες και οι καθιερωμένοι καλοί τρόποι. Όταν ένας τέτοιος τύπος παρουσιαστεί σε μια συντροφιά, τους ξεσηκώνει όλους, όπως η μαγιά τη ζύμη, και ξυπνά μέσα στον καθένα χωριστά την καταπιεσμένη του προσωπικότητα. Αναστατώνει και συγκλονίζει τους πάντες, προκαλεί την επιδοκιμασία ή την επίκριση. Φέρνει στο φως την αλήθεια, προβάλλει τους καλούς και ξεσκεπάζει τους φαύλους. Οι σοβαροί άνθρωποι τότε τον ακούν και βλέπουν πιο καθαρά τον κόσμο που τους περιβάλλει. Τούτο τον τύπο τον γνώριζα από πολύ καιρό. Σύχναζε σε ένα σπίτι που το είχε κατακτήσει με το ταλέντο του.
Ορκιζόταν μάλιστα στον πατέρα και τη μητέρα πως θα παντρευόταν τη μοναχοκόρη τους. Εκείνοι φυσικά δεν του έδιναν σημασία, τον περιγελούσαν, τον έλεγαν παλαβιάρη. Κι όμως τα κατάφερε τελικά, καθώς έμαθα. Συχνά του δάνειζα χρήματα με όλη μου την καρδιά. Ύστερα τρύπωσε, δεν ξέρω κι εγώ πώς, σε κάτι πλουσιόσπιτα, όπου έβρισκε σίγουρη τροφή, με την προϋπόθεση όμως πως ποτέ δεν θα μιλούσε χωρίς να ζητήσει την άδεια. Το βούλωνε λοιπόν κι αυτός και έτρωγε του σκασμού. Είχε γούστο να τον βλέπεις υποταγμένον σε τούτο τον περιορισμό. Αν καμιά φορά δεν μπορούσε να κρατηθεί και παρασπονδούσε, μόλις άνοιγε το στόμα του να πει κάτι, όλοι οι συνδετημόνες φώναζαν «Ραμό!» και αμέσως ο δύσμυρος ξανά πέφτε με μεγαλύτερη λύσα στο φαΐ, ενώ τα μάτια του άστραφταν από μίσος. Αδειμονείτε ίσως να μάθετε το όνομα του ανθρώπου που σας περιγράφω, Να όμως που το μάθατε κιόλας. Είναι ο ανιψιός του Ζαν Φιλίπ Ραμό, του γνωστού μουσικοσυνθέτη, που είναι επίσης και διάσημος για τις μουσικολογικές του μελέτες. Αυτός λοιπόν ο αλόκοτος νέος με ζυγώνει και μου λέει «Μπαμπά, πολύ χαίρομαι που σε βλέπω, κύριε φιλόσοφε. Μα τι γυρεύεις εσύ εδώ, μέσα σε τούτους τους αχαήρευτους χασομέριδες? Μήπως σου αρέσει και σένα να χάνεις τον καιρό σου σμπρώχνοντας δόθε κήθε τούτα τα ξύλινα πιόνια?» Όχι, μα όταν δεν έχω τίποτα καλύτερο να κάνω, να χαζεύω εδώ λίγη ώρα παρακολουθώντας εκείνους που ξέρουν να σμπρώχνουν καλά αυτά τα ξύλινα πιόνια. Τότε λοιπόν σπάνια θα απολαμβάνεις καλό παιχνίδι. Γιατί εδώ μέσα, εκτός από κανένα δυο δεινούς παίχτες, όλοι οι άλλοι έχουν μαύρα μεσάνυχτα από σκάκι. Βλέπω είσαι πολύ αυστηρός. Παραδέχεσαι μόνο τους μεγαλοφυείς από ό,τι φαίνεται. Βέβαια. Βλέπεις στο σκάκι, στην τάμα, στην ποίηση, στη ρητορική, στη μουσική και σε κάτι άλλα παρόμοια, μόνο οι μεγαλοφυείς χρειάζονται. Τι να τις κάνουμε δηλαδή τις μετριότητες σε τέτοια πράγματα? Δεν λέω, ένα δίκιο το έχεις. Συμφωνώ μαζί σου, μα όχι απόλυτα. Γιατί και ο μεγαλοφυής βγαίνει μέσα από έναν μεγάλο αριθμό ανθρώπων που ασχολούνται με το ίδιο αντικείμενο. Είναι μια ξεχωριστή μονάδα μέσα στο απέραντο πλήθος. Ας αφήσουμε όμως για την ώρα αυτό το ζήτημα. Χρόνια και ζαμάνια έχω να σε δω, αγαπητέ μου. Όσο δεν σε βλέπω, δεν σε σκέφτομαι καθόλου. Χαίρομαι όμως ειλικρινά όταν σε ξαναβλέπω. Πες μου λοιπόν, πώς πέρασες όλο αυτό το διάστημα? Πώς να πέρασα, μωρέ? Όπως και εσύ και όπως ο κόσμος όλος. Με το καλό, με το κακό και με το τίποτε. Βέβαια, εκτός από αυτά, τράβηξα κάτι άγριες λόρδες και τρώγα τον περίδρομο όταν έβρισκα ευκαιρία. Και όταν τερλίκωνα, με έπιανε και μια δίψα και άμα τύχαινε έπινα με την ψυχή μου. Παλιά όμως είχες γένεια από όσο σε θυμάμαι. Έτσι είναι, σωστά θυμάσαι. Στο μεταξύ βέβαια η γενιάδα μου μεγάλωσε πολύ και όταν πια φούντωσε την ξύρισα. Δεν έκανες καθόλου καλά. Μόνο αυτή σου λείπει για να φαίνεσαι σοφός. Μπα μην επιμένεις, δεν μου πάει καθόλου. Μα δεν με βλέπεις κι εσύ πως είμαι? Έχω ένα μέτωπο ψηλό και ζαρωμένο. Έχω μάτια φλογερά και μεγάλη μύτη. Κάτι μάγουλα πελώρια, φρύδια μαύρα και πυκνά, ένα στόμα πλατή και 1000 παχιά και ένα πρόσωπο τετράγωνο. Αν λοιπόν από τούτο εδώ το τεράστιο πηγούνι μου κρεμόταν και μια μακριά γενιάδα, τι θα γινόταν? Πώς θα φαινόταν αυτή η γενιάδα στη μαρμάρινη πρωτομή μου? Θα την έστειναν μωρέ πλάι στις πρωτομές του Καίσαρα, του Μάρκου Αβρίλιου και του Σοκράτη και θα φαινόταν κι αυτή όμορφη. Όχι, αυτό δεν το δέχομαι με τίποτα. Θα προτιμούσα άλλωστε να βρίσκομαι ανάμεσα στο Διογέννη και στη Φρίνη. Άλλωστε ξέρεις ότι είμαι τόσο κοινικός όσο εκείνος, αλλά και τόσο κοινωνικός όσο εκείνη. Είσαι πάντα καλά με την υγεία σου? Συνήθως ναι μωρέ. Σήμερα όμως όχι και τόσο. Μα τι λες τώρα, αγαπητέ μου? Εγώ βλέπω πως έχεις πετάξει μία μπάκα σαν σάτυρος και έχεις κάνει ένα μούτρο. Ναι, ένα μούτρο γουρουνίσιο. Φαίνεται πως η έμπνευση που ρουφάει το αίμα του θειούλη μου φορτώνει με λίπος τον ανιψιό του. Έλα τώρα, μη στεναχωριέσαι. Πες μου αλήθεια, τον βλέπεις καμιά φορά τον μπάρμπα σου? Ναι, αμέ, τον βλέπω που περνάει από το δρόμο. Και δεν σε βοηθάει ποτέ? Με βοηθάει που και που, αλλά μόνο κατά λάθος. Είναι κι αυτός φιλόσοφος βλέπεις. Σκέφτεται μόνο τον εαυτό του. Για όλο τον υπόλοιπο κόσμο δεν δίνει δεκάρα. Αν η κόρη του και η γυναίκα του πεθάνουν ξαφνικά, δεν πρόκειται καν να χολοσκάσει. Η μοναδική του έγνοια θα είναι να διαπιστώσει αν οι καμπάνες της εκκλησίας θα σημάνουν τότε σε ρυθμό 12ο ή 17ο. Αν το ακούσει αυτό, τότε θα είναι πανευτυχής.
Και να σου πω την αλήθεια, κάτι τέτοιες ιδιοτροπίες εγώ τις εκτιμώ ιδιαίτερα στους μεγαλοφυείς. Οι άνθρωποι αυτοί τα καταφέρνουν μόνο σε ένα είδος. Σε όλα τα άλλα είναι νούλες. Δεν έχουν ιδέα τι πάει να πει πολίτης, πατέρας, μητέρα, αδερφός, γονιός ή φίλος. Εδώ που τα λέμε, όλοι θα θέλαμε να τους μοιάσουμε. Αλλά κανείς δεν θα ήθελε να διαδοθεί το είδος αυτό. Μας χρειάζονται, μωρέ, οι άνθρωποι. Οι μεγαλοφυείς όμως, καλύτερα να μας λείπουν. Όχι, μα την πίστη μου, αυτοί δεν μας χρειάζονται διόλου. Γιατί πασχίζουν να αλλάξουν τη μορφή της οικουμένης. Αλλά, ακόμα και στα πιο ασήμαντα πράγματα, η βλακεία είναι τόσο διαδεδομένη και απρόσβλητη, ώστε για να πετύχουν την αλλαγή, ανατρέπουν τα πάντα. Έτσι, στο τέλος πραγματοποιούν μόνο ένα μικρό μέρος από τις αλλαγές που ονειρεύτηκαν, ενώ όλοι οι υπόλοιποι θεσμοί μένουν άθικτοι. Γι' αυτό βλέπουμε να υπάρχουν δύο εκκλησίες κάτω από το δίχρωμο ένδυμα της ίδιας θρησκείας. Ο σοφός Ραμπελέ μας έδωσε μια συμβουλή, χρήσιμη στον καθένα και σε όλους γενικά. Να κάνεις το χρέος σου όσο μπορείς πιο ευσυνείδητα. Να μην κακολογείς όσους βρίσκονται κοντά σου και να αφήνεις τον κόσμο να πορεύεται κατά το γούστο του. Ο κόσμος πάει καλά, αν οι πολλοί είναι ευχαριστημένοι. Αν ήξερα ιστορία, θα μπορούσα να σου αποδείξω πως το κακό σε τούτη τη ζήση ξεκίνησε πάντα από κάποιον μεγαλοφυή. Μα δεν ξέρω ιστορία, όπως δεν ξέρω και τίποτα άλλο. Να με πάρει ο διάολος αν έμαθα και το παραμικρό. Μα κι έτσι που είμαι τούβλο, δεν τα βολεύω κι άσχημα. Μια μέρα θυμάμαι, μου έκανε το τραπέζι ένας υπουργός, άνθρωπος τετραπέρατος. Μας απόδειξε λοιπόν αυτός στα ράτα, ναι τα σκέτα που λέμε, πως το πιο χρήσιμο πράγμα για τους λαούς είναι το ψέμα και το πιο βλαβερό είναι η αλήθεια. Δεν θυμάμαι καλά τα επιχείρηματά του, αλλά μας απόδειξε ξεκάθαρα πως οι μεγαλοφυείς είναι τέρατα και πως αν ένα νεογέννητο έχει στο μέτωπο κάποιο σημάδι που να προδίνει τούτο το θεϊκό δώρο, τότε θα έπρεπε η πολιτεία να το πνίγει ή να το πετάει στον γκρεμό. Ναι, δεν αντιλέγω, αλλά και ο φίλος σου, ο κύριος Υπουργός, καθώς και όλοι όσοι καταδικάζουν τους μεγαλοφυείς, δεν θεωρείς ότι πιστεύουν απόλυτα πως οι ίδιοι τους είναι μεγαλοφυείς? Δίκιο έχεις. Μπορεί και να το πιστεύουν κατά βάθος, αλλά θαρώ πως δεν τολμούν να το διακηρύξουν απροκάλυπτα. Ναι, ξέρω. Θέλουν να φαίνονται ταπεινόφρονες. Ώστε λοιπόν ο Υπουργός έκανε να μισήσεις τόσο πολύ τους μεγαλοφυείς. Μέχρι θανάτου σου λέω. Κι όμως, θυμάμαι κάποτε που σε έπιανε απελπισία όταν έβλεπες πως δεν ξεπερνούσες το κοινό μέτρο. Άκου να σου πω κάτι, δεν θα ευτυχήσεις ποτέ στη ζωή σου αν σε οποιοδήποτε ζήτημα παρασέρνεσαι πότε από τη μία άποψη και πότε από την εντελώς αντίθετη. Σε κάθε πρόβλημα πρέπει να παίρνεις μία θέση και να μένεις σταθερά προσκολλημένος σε αυτήν. Συμφωνώ μαζί σου πως οι μεγαλοφυείς έχουν μια απαράδεκτη ιδιομορφία και όπως λέει το ρητό, η μεγαλοφυΐα συγγενεύει με την τρέλα. Δεν παραδέχομαι όμως όλες τις θεωρίες σου, γιατί αλίμονο στις εποχές που δεν δημιούργησαν ούτε ένα ξεχωριστό πνεύμα. Αντίθετα, ένα τέτοιο πνεύμα είναι που τιμά το λαό που το γέννησε. Και οι απόγονοι, αργά ή γρήγορα, θα το τιμήσουν με αγάλματα και θα το θεωρήσουν ευεργέτη του ανθρώπινου γένους. Να με συμπαθά ο φίλος σου, ο εξοχότατος κύριος Υπουργός, αλλά νομίζω πως το ψέμα, όσο και αν φαίνεται πρόσκαιρα ωφέλιμο, είναι οπωσδήποτε ολέθριο μακροπρόθεσμα. Αντίθετα, η αλήθεια είναι οπωσδήποτε ωφέλιμη μακροπρόθεσμα, όσο και αν κάποτε φαίνεται ολέθρια με την πρώτη ματιά. Από αυτό συμπεραίνω πως ο μεγαλοφυής που αποδοκιμάζει μια γενική πλάνη ή που επιδοκιμάζει μια μεγάλη αλήθεια, αξίζει πάντα το σεβασμό μας. Δεν αποκλείεται ο άνθρωπος αυτός να χτυπηθεί μέχρι θανάτου από τις προλήψεις και τους νόμους. Γιατί οι νόμοι είναι δυο λογιών. Ορισμένοι εφαρμόζονται καθολικά και ισότιμα, ενώ άλλοι οφείλουν την επικράτησή τους στην τύφλωση ή σε ανάγκες περιστασιακές. Οι δεύτεροι τούτοι νόμοι ενοχοποιούν παροδικά μόνο τον άνθρωπο που τους παραβιάζει, αλλά την ενοχή αυτή το μέλλον τη ρίχνει ακέραια πάνω στους δικαστές και πάνω στο έθνος και τους στιγματίζει για πάντα. Σήμερα, λόγου χάρη, ποιος από τους δύο φέρνει το στίγμα της ατίμωσης, ο Σωκράτης ή μήπως ο δικαστής που τον καταδίκασε να πιει το κόνιο? Μα κι αυτός το είχε παρατραβήξει το σκηνή, δεν νομίζεις? Και τι δηλαδή, μήπως ισχυρίζεσαι πως άδικα καταδικάστηκε? Μήπως άδικα θανατώθηκε? Μήπως άδικα θεωρήθηκε ταραχοποιός πολίτης? Μήπως άδικα χαρακτηρίστηκε αφθάδης και απίθαρχος? Μήπως, παραβαίνοντας ένα κακό νόμο, δεν ενθάρρυνε τους παράφρονες να παραβαίνουν τους καλούς νόμους? Με αυτά που είπες τώρα δα, δεν κολάκεψες και καθόλου τους μεγαλοφυείς. Εδώ δεν συμφωνώ μαζί σου, αγαπητέ. Οι κοινωνίες δεν πρέπει να έχουν ούτε έναν κακό νόμο. Γιατί αν η νομοθεσία τους είναι καλή, δεν θα βρεθούν ποτέ στην ανάγκη να καθίσουν στο σκαμνί μια μεγαλοφυΐα. Πιστεύω πως οι μεγαλοφυείς βρίσκονται πολύ μακριά από την κακότητα και πως αντίστροφα η κακότητα απέχει πολύ από αυτούς.
Σπάνια οι βλάκες είναι καλοί, συνήθως είναι κακοί. Αλλά ας υποθέσουμε πως ένας μεγαλοφυής είναι ακοινώνητος, καυγατζής, στριμμένος, ανυπόφορος, έστω και κακός. Τι συμπέρασμα θα βγάλεις εσύ από το γεγονός αυτό? Πως είναι για φουντάρισμα. Μη βιάζεσαι, φίλε μου. Πρώτα απ' όλα, για να ξέρεις, δεν παίρνω για παράδειγμα τον θείο σου. Αυτός είναι άξεστος και βάναυσος. Είναι αγρίκος, σπαγκοραμένος, κακός πατέρας, κακός σύζυγος και κακός θείος. Άλλωστε, δεν είναι καν σίγουρο πως διαθέτει εξαιρετικό μυαλό, ούτε πως ανέβασε την τέχνη του στην κορυφή, ούτε πως το έργο του θα επιζεί μετά από 10 χρόνια. Όταν όμως πρόκειται για το ράκινα, βέβαια και τούτος δω, παρόλο το σπάνιο πνεύμα του, δεν φημιζόταν για την καλοσύνη του. Μα το ίδιο δεν ισχύει και για το Βολτέρο άλλωστε. Μην επιμένεις, δεν αλλάζω γνώμη. Ναι, αλλά κι εσύ τι θα προτιμούσες να είσαι? Θα ήθελες να είσαι ένας αγαθός νοικοκυράκος που κοιτάει τη δουλίτσα του, καλός σύζυγος, καλός πατέρας, καλός θείος, καλός γείτονας, έντιμος έμπορος, αλλά τίποτα περισσότερο? Ή να είσαι πονηρός, διπρόσωπος, ξυπασμένος και κακός, αλλά να έχεις γράψει αθάνατες τραγωδίες? Ο μπάρμπας μου θα προτιμούσε να ανήκει στην πρώτη κατηγορία. Όσο για μένα, πιστεύω πως οι καλές πράξεις μας οφείλονται σε συμπτώσεις. Σκέφτομαι όμως τώρα πως εκείνος που έγραψε αθάνατες τραγωδίες θα θαυμάζεται από όσους δεν τον γνωρίζουν και από όσους θα ζήσουν πολλά χρόνια μετά. Εδώ οφείλω να ομολογήσω ότι έχετε απόλυτο δίκιο και θέλω να συμπληρώσω πως το καλό που θα έχει προσφέρει θα βαραίνει πολύ περισσότερο από το κακό που θα έχει κάνει. Ύστερα από 1000 χρόνια θα συγκινεί πάντα μέχρι δακρύων τις ψυχές των ανθρώπων. Θα προκαλεί το θαυμασμό σε όλες τις χώρες του κόσμου. Θα εμπνέει παντού τη συμπάθεια, τη στοργή, την ανθρωπιά. Θα θέλουν όλοι να μάθουν κάτι για την προσωπικότητά του, για την πατρίδα του. Όταν ζούσε, μπορεί να βασάνισε μερικούς ανθρώπους, που ξεχάστηκαν όμως και που δεν έχουν καμία σχέση με μας. Εμείς άλλωστε δεν διατρέχουμε κανένα κίνδυνο από τις κακίες και τα ελαττώματά του. Θα ήταν βέβαια οπωσδήποτε καλύτερα αν ένας τραγωδοποιός, εκτός από τη μεγαλοσύνη, είχε πρικιστεί από τη φύση και με το θείο δώρο της αγαθότητας. Χωρίς ωστόσο αυτό το δώρο, μοιάζει με ένα δέντρο που ξέρανε όσα χαμόδεντρα φύτρωναν γύρω του, που μάρανε όσα φυτά θρασομανούσαν στη ρίζα του. Παράλληλα όμως ανέβασε την κορφή του ως τα σύννεφα και άπλωσε τα κλαδιά του ως τα πέρατα. Πρόσφερε τη σκιά του σε όσους πήγαιναν, πηγαίνουν και θα πηγαίνουν να ξαποστάσουν γύρω από τον μεγαλόπρεπο κορμό του. Έδωσε καρπούς εξαίσιους που ανανεώνονται διαρκώς. Ξαναλέω πως θα ήταν ευχής έργο η δημιουργία αυτή να συνδύαζαν τη μεγαλοφυΐα με την καλοσύνη, την απλότητα και την ειλικρίνεια. Όταν όμως αυτό δεν συμβαίνει, θα δούμε το πράγμα από την καθαρά ωφελημιστική του πλευρά. Ας ξεχάσουμε για λίγο τη θέση που κρατούμε μέσα στον χώρο και τον χρόνο. Ας αφήσουμε τη ματιά μας να πλωθεί στις μελούμενες εποχές, σε τόπους μακρινούς και σε άγνωστους λαούς. Ας έχουμε πάντα στο νου μας την ευτυχία του ανθρώπινου γένους. Αν δεν είμαστε αρκετά μεγαλόψυχοι, ας συγχωρήσουμε τουλάχιστον τη φύση, που ωστόσο είναι πιο σοφή από μας. Ναι, αλλά αφού η φύση είναι παντοδύναμη και σοφή, γιατί να μην εμφυσίσεις τους ανθρώπους αυτούς τόση καλοσύνη όσο και μεγαλοφυΐα? Μα δεν καταλαβαίνεις λοιπόν πως με το συλλογισμό σου ανατρέπεις τη γενική αρμονία? Αν όλα σε τούτο τον κόσμο ήταν εξαιρετικά, τότε δεν θα υπήρχε τίποτα το εξαιρετικό. Έχεις δίκιο. Σημασία λοιπόν έχει να υπάρχουμε, εσύ κι εγώ, να είμαστε δύο διαφορετικά όντα, και ο κόσμος να τραβάει το δρόμο του. Η καλύτερη τάξη πραγμάτων, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτή που παραχωρεί μια θέση και σε μένα. Στο διάβολο να πάει ακόμα και ο πιο αρμονικός κόσμος αν εγώ δεν υπάρχω. Προτιμώ να ζω, έστω και σαν αμπελοφιλόσοφος, παρά να μη ζω καθόλου. Όλοι οι άνθρωποι ακριβώς έτσι σκέφτονται, όπως εσύ. Καταδικάζουν τη σημερινή τάξη πραγμάτων, χωρίς ωστόσο να αντιλαμβάνονται πως έτσι καταδικάζουν και τον ίδιο τους τον εαυτό. Πράγματι έτσι είναι. Ας δεχτούμε τότε τα πράγματα όπως ακριβώς μας παρουσιάζονται σήμερα. Ας δούμε τι μας στοιχίζουν και τι μας αποδίνουν. Ας αφήσουμε κατά μέρος τις λεπτομέρειες που δεν τις ξέρουμε αρκετά για να τις αποδεχτούμε ή να τις απορρίψουμε και που δεν είναι ούτε καλές ούτε κακές, αλλά απλώς αναγκαίες, όπως πιστεύουν άλλωστε αρκετοί μυαλωμένοι άνθρωποι. Καλά, Μιλάμε, δεν κατάλαβα τίποτα από τις παραλαπίπες σου. Πας να με μπερδέψεις, μου φαίνεται, με φιλοσοφίες. Πάρ' το χαμπάρι όμως πως εγώ δεν πολύ σκοτίζομαι για δάφτες. Εγώ το μόνο που ξέρω είναι πως θα ήθελα να είμαι κάποιος άλλος. Ας πούμε ένας μεγαλοφυής, ένας σπουδαίος άνθρωπος. Και να δεις που κάτι μέσα μου λέει πως πράγματι είμαι. Μόλις ακούσω να εγκομιάζουν κάποιον, κρυφή λύσα με κυριεύει. Ζηλεύω. Μόλις μάθω πως αυτός ο κάποιος στραβοπάτησε και ρεζιλεύτηκε. Χαίρομαι όσο δεν λέγεται. Με το παράπτωμά του
εξομοιώνεται με μένα και τότε δεν με ενοχλεί πολύ η μετριότητά μου. Ήμουν λοιπόν και εξακολουθώ να είμαι μέτριος και οργισμένος. Ναι, καλά άκουσες. Μέτριος και οργισμένος. Και έπειτα ζηλεύω τον θείο μου. Ακούω μερικές συνθέσεις του και λέω μέσα μου, εσύ ποτέ δεν θα καταφέρεις να γράψεις κάτι τέτοιο. Τον ζηλεύω τόσο που αν τύχει να βρω στα χαρτιά του μετά το θάνατό του καμιά άγνωστη σύνθεσή του, θα την κλέψω και θα την παρουσιάσω για δική μου. Αγαπητέ μου, μη χολοσκάς για τέτοια πράγματα. Δεν αξίζουν τον κόπο. Ναι μωρέ, κι εγώ πάνω στην έξαψή μου τα είπα. Μην νομίζεις τώρα ότι τα πιστεύω κιόλας όλα αυτά. Κάνε μου όμως μια χάρη. Άκουσε σε παρακαλώ αυτές τις δύο άριες από την όπερα του θείου μου, τις πρόσχαρες Ινδίες. Τις άκουσες πόσο όμορφες είναι. Λοιπόν αυτό το κάτι που βρίσκεται μέσα μου και μου μιλάει, μου λέει Ραμό, θα θέλες πολύ να έχεις γράψει τούτα τα δύο κομμάτια. Και αν έγραφες τούτα τα δύο κομμάτια, θα μπορούσες κάλλιστα να γράψεις άλλα δύο. Και όταν πια θα έχεις γράψει κάμποσα, θα τα έπαιζαν παντού, θα τα τραγουδούσαν παντού. Και εσύ θα περπατούσες με ψηλά το κεφάλι. Θα τιμούσες ο ίδιος τον εαυτό σου για την αξία του. Και οι περαστικοί θα με έδειχναν με το δάχτυλο και θα φώναζαν «Νάτος, αυτός εκεί είναι που έγραψε αυτές τις όμορφες γκαβότες». Αχ, και τότε θα είχα ένα τεράστιο μέγαρο και ένα μαλακό κρεβάτι για να μπορώ να τεντώνω με πάνω του νοχελικά. Και σπάνια κρασιά φυσικά. Και μια πολυτελέστατη άμαξα. Βρε, 100 λακέδες θα με λιβάνιζαν κάθε μέρα. Περιτριγυρισμένος θα ήμουνα από σύγχρονους συγγραφείς, ποιητές, κωμοδιογράφους, κριτικούς τέχνης. Ναι, αγαπητοί μου. Ναι, σας ακούω, είμαι όλος αυτιά. Τι θέλετε να μου πείτε? Πως είμαι μεγαλοφυΐα. Αχ, τι ωραία που τα λέτε. Αφήστε με λίγο να σας χειροκροτήσω. Ναι. Πείτε μου, εσείς θέλετε να μου ασκήσετε κριτική? Σας παρακαλώ, κυρία μου, να περάσετε έξω αυτή τη στιγμή από την έπαυλή μου και δεν θέλω να σας ξαναδώ μπροστά μου. Όχι, εσάς, κυρία μου. Εσείς ελάτε εδώ να μου πείτε πόσο ωραία πράγματα έχετε να μου πείτε. Τι, ότι είμαι σπουδαίος? Μα το ξέρω και η γνώμη σας πάντα μετράει γιατί κι εσείς είστε ένα σημαίνον πρόσωπο. Έτσι, το πρωί θα μου λένε όλοι πως είμαι σπουδαίος άνθρωπος. Το μεσημέρι θα διαβάζω στα ιστορικά συγγράμματα πως είμαι σπουδαίος άνθρωπος. Και το βράδυ πια θα έχω πιστεί πως είμαι σπουδαίος άνθρωπος. Τότε, εγώ, ο σπουδαίος άνθρωπος, ο Ραμό, θα αποκοιμηθώ και θα ακούω να αντιχούν στα αυτιά μου μέσα στον ύπνο μου οι απαλοί ψήθυροι των εγκομείων. Και τότε θα είμαι ικανοποιημένος. Το στήθος μου θα φουσκώνει, θα ανεβοκατεβαίνει χωρίς καμία δυσκολία. Θα ροχαλίζω κι εγώ όπως όλοι οι σπουδαίοι άντρες. Ξέρεις πολύ καλά πως είμαι βλάκας, ηλίθιος, τρελός, αστόχαστος τεμπέλης και όπως λέγει στο χωριό μου, κοπρίτης και χαραμοφάης. Μωρέ μπράβο, πενέματα. Είναι όλα αληθινά, δεν υπερβάλλω ούτε κατά κεραία. Και σε παρακαλώ να μην αμφιβάλλεις καθόλου σε όσα λέω για τον εαυτό μου. Κανένας δεν γνωρίζει καλύτερα το χαρακτήρα μου από μένα τον ίδιο. Μην νομίζεις πως τα παραλέω. Όχι αγαπητέ μου. Σε πιστεύω απόλυτα. Σε παρακαλώ μη μου θυμώνεις. Και για του λόγου του αληθές, άμα θες να με πιστέψεις, σου λέω πως για κάποιο διάστημα με φιλοξενούσαν μερικοί ακριβώς επειδή είχα σε μεγάλο βαθμό τούτες τις ιδιότητες. Απίστευτο. Εγώ νόμιζα πως σήμερα όποιος έχει τέτοια ελαττώματα ή τα κρύβει ή τα δικαιολογεί απέναντι στον εαυτό του. Αν τα δούμε δε να τα έχει και κάποιος άλλος, τα καταδικάζουμε ευθύς αμέσως.
Όποιος τα έχει τα κρύβει. Και μήπως μπορεί, νομίζεις? Να είσαι σίγουρος πως ένας τέτοιος άνθρωπος, όταν βρεθεί απέναντι στον εαυτό του, σκέφτεται άλλα πράγματα. Ούτε και τα καταδικάζουμε πάντα σε κάποιον άλλον. Οι φίλοι μου τουλάχιστον ήταν δίκαιοι σε αυτό το σημείο. Με θαύμαζαν για το χαρακτήρα μου. Με βλέπαν σαν θρεφτάρι. Με δέχονταν πρόθυμα στα σπίτια τους. Άμα τους έλειπα έστω και λίγο με αποζητούσαν. Ήμουν για αυτούς ο μικρός Ραμό, ο χαριτωμένος Ραμό, ο Ραμό ο τρελούτσικος, ο άμυαλος, ο χαζός, ο τεμπέλης, ο αχόρταγος, ο αστείος, ο χοντροκέφαλος. Κάθε φορά που μου κολούσαν ένα τέτοιο επίθετο, μου χαμογελούσαν, με χάιδευαν, μου χτυπούσαν φιλικά τον ώμο, μου έδιναν ένα ελαφρό χαστούκάκι, μια αδύναμη κλωτσιά. Και στο τραπέζι μου πετούσαν ένα πιάτο με μια ξεγυρισμένη μερίδα. Τις άλλες ώρες μου άφηναν κάποια ελευθερία, που εγώ όμως δεν ήξερα πώς να την εκμεταλλευτώ. Έκαναν ό,τι ήθελαν μαζί με μένα και μπροστά σε μένα, χωρίς ωστόσο να μου κακοφαίνεται καθόλου. Στο μεταξύ, τα δωράκια έπεφταν βροχή. Και τα χάσα όλα αυτά, γιατί μια φορά, τη μία και μοναδική φορά στη ζωή μου, θέλησα κι εγώ να κάνω τον έξυπνο. Αχ, ας μην ξανακάνω τέτοια γκάφα ποτέ πια. Μα τι ακριβώς συνέβη, φίλτατε, και είσαι τόσο αγανακτισμένος? Τι να συνέβη, μωρέ? Μια κουταμάρα πρωτοφανής και αδικαιολόγητη. Πάλι κουταμάρα? Τι μου ήρθε να βγάλω μόνος μου τα μάτια μου? Έκανα που λες την ανοησία, να δείξω πως έχω κάποια καλαισθησία, λίγο πνεύμα, λίγο μυαλό. Αχ, Ραμό, τώρα θα μάθεις να μένεις όπως σε έπλασε ο Θεός και όπως σε θέλουν οι προστάτες σου. Μετά την κουταμάρα μου εκείνη, μου άρπαξαν από τους ώμους, με βγάλαν στην πόρτα και μου είπαν «Χάσω από εδώ και μην ξαναπατήσεις το πόδι σου. Μη σε ξαναδούν ποτέ τα μάτια μας». Ώστε ήθελες λοιπόν να μας δείξεις πως έχεις πνεύμα και μυαλό, Ξεκούμπησου τώρα, τυποτένιε. Τέτοια πράγματα έχουμε εδώ και με το παραπάνω. Έφυγα κι εγώ και στο δρόμο έτρωγα τα νύχια μου από στεναχώρια. Καλύτερα όμως θα έκανα να άτρωγα τη γλώσσα μου νωρίτερα, την αναθεματισμένη. Δεν πρόσεξα και να που βρέθηκα πάλι στο δρόμο, απένταρος, δίχως κανένα αποκούμπι. Ήσαμε τότε? Έτρωγα με 10 μασέλες, σου λέω. Άντε τώρα πάλι να τη βγάλω με αποφάγια. Είχα το ωραίο μου δωμάτιο, ενώ τώρα θα είμαι ευχαριστημένος αν η σπιτονικοκυρά μ' αφήσει να ξαναμπω στη σοφίτα μου. Είχα πριν το κρεβατάκι μου, ενώ τώρα θα παρακαλώ να με κοιμήσει κανένας φίλος μου αμαξάς. Και αντί για τον ατάραχο και γλυκό ύπνο που έκανα, θα ακούω τώρα από τη μια μεριά τα χλιμιντρίσματα και τα ποδοπατήματα των αλόγων και απ' την άλλη τα τραγούδια των καροτσιέριδων που είναι 1000 φορές πιο βάρβαρα και πιο ανυπόφορα. Είμαι άμυαλος, σου λέω. Είμαι δυστυχισμένος και διαβολοπαρμένος. Μα δεν υπάρχει κανένας τρόπος να ξαναγυρίσεις κοντά τους? Το παράπτωμά σου είναι ασυγχώρητο, δηλαδή, μου λες? Εγώ, στη θέση σου, θα πήγαινα να ξαναβρω τους προστάτες μου. Πιστεύω πως τους είσαι περισσότερο απαραίτητος από όσο νομίζεις. Όσο γι' αυτό δεν αμφιβάλλω καθόλου. Τώρα που δεν έχουν εμένα για να τους κάνω να γελούν, είμαι σίγουρος ότι θα σκυλοβαριούνται. Ενά λοιπόν, αγαπητέ μου, ενά που έρχεσαι στα λόγια μου. Θα πήγαινα λοιπόν εγώ στη θέση σου και θα τους ξαναέβρισκα. Δεν θα τους άφηνα τον καιρό να συνηθίσουν χωρίς εμένα και να βρουν κάποια άλλη πιο σοβαρή ψυχαγωγία. Γιατί που ξέρεις τι μπορεί να συμβεί? Όσο για πιο σοβαρή ψυχαγωγία, αυτό δεν το φοβούμε. Αποκλείεται να συμβεί. Ναι, αλλά απ' την άλλη σκέψου πως όσο διασκεδαστικός και να είσαι, κάποιος άλλος θα μπορούσε να σε αντικαταστήσει. Δύσκολα. Έστω. Ωστόσο, εγώ θα πήγαινα και θα παρουσιαζόμουν με το πρόσωπο που έχεις τώρα. Αδύνατος, σαστισμένος, ξεστήθωτος, αναμαλιασμένος, ακριβώς στην τραγική κατάσταση που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή. Θα έπεφτα στα πόδια της θεϊκής οικοδέσποινας, θα κολούσα το μέτωπο στο χώμα και θα της έλεγα με φωνή χαμηλή και σπασμένη «Συγχωρήστε με, κυρία μου, συγχωρήστε με. Είμαι ένας άθλιος, ένας τυποτένιος. Βρέθηκα σε μια άτυχη στιγμή. Εσείς ξέρετε πως ποτέ δεν έκανα εξυπνάδες. Και σας υπόσχομαι πως δεν θα ξανακάνω ποτέ στη ζωή μου. Ναι, καλά ακούσατε, Βασιλοπούλα μου, ναι, το υπόσχομαι.
Ποτέ πια στη ζωή μου δεν θα ξαναπώ εξυπνάδες. Πράγματι φαίνεται πως έχεις δίκιο. Βρίσκω πως αυτό είναι το καλύτερο. Είναι καλή αυτή η κυρία. Ο σύζυγός της μάλιστα μου λέει πως είναι πολύ καλή. Εγώ δεν μπορώ να το πω απόλυτα. Μα και πάλι όμως, να πάω να ταπεινωθώ μπροστά σε μια παλιοσκρόφα. Να ζητήσω συγγνώμη από μια θεατρίνα της Δεκάρας που μόνο γιουχαΐσματα εισπράττει από τους θεατές. Εγώ, ο Ραμό, ο γιος του κυρίου Ραμό, του φαρμακοποιού της Διζών, που είναι άνθρωπος καθώς πρέπει και που δεν λύγησε ποτέ το γόνατο μπροστά σε κανέναν. Εγώ, ο Ραμό, ο ανιψιός εκείνου που αποκαλείται Μέγας Ραμό και που περπατά στους δρόμους καμαρωτός και με τα χέρια πίσω. Εγώ, ρε, εγώ που έχω συνθέσει κάμποσα κομμάτια για πιάνο, που δεν παίζονται βέβαια σήμερα από κανέναν, μα που θα παίζονται οπωσδήποτε στο μέλλον από όλους. Εγώ, ρε, να πάω. Είσαι σοβαρός? Εμένα λες να πάω? Άκου να σου πω, αγαπητέ μου, αυτό δεν γίνεται καθόλου. Νιώθω κάτι μέσα μου ότι επαναστατεί και μου λέει «Ραμό, δεν θα κάνεις τίποτα από όλα αυτά». Υπάρχει πάντα βαθιά μέσα στον άνθρωπο μια κάποια αξιοπρέπεια που καμιά δύναμη δεν μπορεί να την ξεριζώσει. Αυτή ακριβώς η αξιοπρέπεια είναι που αφυπνίστηκε σήμερα μέσα μου, γιατί άλλες μέρες δεν το έχω σε τίποτε να πάω και να ταπεινωθώ όσο δεν φαντάζεσαι. Κάτι τέτοιες μέρες θα μπορούσα για μια πεντάρα να πάω και να φιλήσω τα πισινά της λεγάμενης βρωμοθεατρίνας. Αχ, φίλε μου, νομίζω ότι το παρατραβάς. Ίσα ίσα που αυτή η κοπέλα είναι όμορφη, νέα, χαριτωμένη, χιονάτη στρουμπουλή. Αν προσπέσεις τα πόδια της, θα κάνεις μια πράξη αυροφροσύνης που θα μπορούσε να την κάνει ακόμα και ένας πιο ευαίσθητος από σένα. Ναι, σωστά τα λες, αλλά μην ξεχνάς ότι υπάρχουν δύο είδων φιλήματα στα πισινά. Τα πραγματικά και τα ψεύτικα. Εγώ λοιπόν συχαίναμε και τα δύο εξίσου. Αφού δεν δέχεσαι τη λύση που σου πρότεινα, τότε θα πρέπει να το πάρεις απόφαση πως θα ζήσεις φτωχός. Μου κακοφαίνεται η φτώχεια, ειδικότερα όταν βλέπω τόσους ηλίθιους κρίσους τριγύρω μου που θα μπορούσαν να με συντηρήσουν μια χαρά. Αλλά απ' την άλλη, είναι ανυπόφορο να περιφρονείς τον εαυτό σου όλη την ώρα. Έχεις νιώσει ποτέ ένα τέτοιο συναίσθημα? Αν έχω νιώσει, πολλές φορές λέω μέσα μου. Λοιπόν, Ραμό, υπάρχουν στο Παρίσι περίπου 10.000 πλουσιοπάροχα τραπέζια, με 15 έως 20 σερβίτσια το καθένα. Και από όλα τούτα τα σερβίτσια δεν υπάρχει ούτε ένα πιάτο για σένα. Υπάρχουν ένα σωρό πουγκιά γεμάτα χρυσάφι που σκορπούν λίρες δεξιά και αριστερά, και ούτε μία δεν πέφτει μπροστά σου. 1.000 μυαλουδάκια χωρίς ταλέντο, χωρίς αξία. 1.000 ανθρωπάρια χωρίς καμιά χάρη. 1.000 ανόητοι κομπιναδόροι, θαυμάσια αντιμένοι, ενώ εσύ περπατάς ξεβράκωτος. Γιατί δηλαδή συμπεριφέρεσαι τόσο ανόητα στο σημείο αυτό? Δεν μπορείς τάχα να κολακέψεις κι εσύ, όπως κάνουν τόσοι και τόσοι άλλοι? Δεν μπορείς τάχα να πεις ψέματα, να υποσχεθείς, να δώσεις τον όρκο σου και μετά να τον πατήσεις, όπως κάνουν τόσοι και τόσοι άλλοι? Δεν μπορείς τάχα να περπατάς με τα 4, όπως κάνουν τόσοι και τόσοι άλλοι? Δεν μπορείς τάχα να βοηθήσεις μια κυρία στην απιστία της και να μεταφέρεις τα ραβασάκια του κυρίου, όπως κάνουν τόσοι και τόσοι άλλοι? Δεν μπορείς τάχα να ενθαρρύνεις έναν νεαρό να μιλήσει σε μια δεσποινίδα και μετά να πείσεις τη δεσποινίδα να τον ακούσει, όπως κάνουν τόσοι και τόσοι άλλοι? Δεν μπορείς τάχα να πεις στην κόρη ενός αστού πως η εμφάνισή της είναι απέσια, αλλά μετά να της πεις πως θα γινόταν γοητευτική αν φορούσε σκουλαρίκια, λίγο κοκκινάδι, δαντέλες και μακριά φούστα? Πως τα κομψά της ποδαράκια δεν είναι φτιαγμένα για να πατούν το καλντερίμι? Πως υπάρχει κάποιος κύριος, νέος, ωραίος και πλούσιος, που φορά στολή με χρυσά κουμπιά και διαθέτει πολυτελέστατη άμαξα, που την είδε μια μέρα να περνά και μαγεύτηκε και που από τότε μήτε τρώει, μήτε πίνει, μήτε κοιμάται, παραλιώνει από έρωτα σαν το κερί για αυτήνα? Και τότε να της κάνεις και την πρόταση να συναντηθεί μαζί του. Ναι, αλλά ο μπαμπάς μου τι θα πει? Καλά τώρα, ο μπαμπάς σου θα θυμώσει λιγάκι στην αρχή, αλλά όλα καλά. Και η μαμά που με συμβουλεύει διαρκώς να είμαι τίμιο κορίτσι και που μου λέει πως η τιμιότητα είναι το πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο? Γεροντολογίες, χρυσή μου, που δεν έχουν κανένα νόημα. Και ο εξομολόγος μου? Δεν θα τον επισκεφθείτε ποτέ πια. Αν όμως επιμένετε σώνει και καλά να του φανερώνετε τις ερωτικές σας περιπέτειες,
θα επιβαρυνθείτε με μερικές λίβρες ζάχαρη και καφέ. Είναι αυστηρός ιερέας. Μια φορά δεν μου έδωσε άφεση γιατί είχα τραγουδήσει ένα τραγούδι. Αυτό έγινε επειδή δεν είχατε τίποτε να του δώσετε. Όταν όμως του παρουσιαστείτε με δαντέλες, ώστε λοιπόν θα έχω και δαντέλες. Βεβαίως, και μάλιστα όλων των ειδών. Και διαμαντένια σκουλαρίκια. Ώστε λοιπόν θα έχω και διαμαντένια σκουλαρίκια. Βεβαίως. Όπως εκείνη η Μαρκησία που έρχεται καμιά φορά στο μαγαζί και αγοράζει γάντια. Ακριβώς. Μέσα σε ένα ωραιότατο αμάξι θα είστε. Με ψαρά άλογα, με 2 πανύψηλους λακέδες, με ένα αραπάκι, με έναν χρυσοντημένο ακόλουθο, με άφτωνα καλλιτικά, με κεντήματα, με μακριά ουρά που θα τη σηκώνουν οι πυρέτες. Στο χορό, παντού. Στο χορό, στην όπερα, στο βασιλικό θέατρο. Και εκεί που η καρδιά της θα φτερουγίζει από χαρά, εγώ θα στριφογυρίζω στα χέρια μου ένα μικρό χαρτάκι. Αχ, τι είναι αυτό που κρατάτε? Μπα, τίποτε μωρέ, μη δίνετε σημασία. Δεν μπορεί τώρα, κάτι είναι. Αφού λοιπόν ρωτάτε, ραβασάκι είναι. Αχ, είναι ραβασάκι, για ποιον είναι? Αφού είστε τόσο περίεργοι, θα σας πω. Για σας είναι. Για μένα είναι. Αχ ναι, είμαι πάρα πολύ περίεργη. Σας παρακαλώ, δώστε μου λίγο να δω εδώ και να το διαβάσω. Τι λέει? Συνάντηση. Α, αυτό δεν γίνεται. Σας παρακαλώ. Γίνεται και παραγίνεται, αγαπητή μου. Όταν θα πηγαίνετε στην εκκλησία. Μα εκεί με συνοδεύει πάντα η μαμά. Αν όμως ο φίλος σας έρθει εδώ στο μαγαζί λιγάκι νωρίς, ξέρετε, σηκώνομαι πρώτη το πρωί και κάθομαι στο ταμείο προτού έρθουν όλοι οι άλλοι. Έτσι λοιπόν κι εγώ θα στείλω μετά τον κύριο στο μαγαζί της. Ο κύριος πηγαίνει και αρέσει. Και ένα ωραίο πρωινό, το χάραμα, η μικρή εξαφανίζεται. Και όσο για μένα, τσεπώνω 2.000 κορώνες. Να, βλακέντη εραμό, έχεις τόσο σπουδαίο ταλέντο και λιμάζεις το ψωμί. Μα δεν τρέπεσαι, κακομοίρη μου. Έτσι δεν είναι, αγαπητέ μου? Έχουν δει τα μάτια μου. Έχω γνωρίσει ένα σωρό αγιογδίτες που δεν φτάνουν ούτε στο νυχάκι μου και που έχουν γεμίσει λεφτά. Μια εποχή εγώ φορούσα ένα εξαθλιωμένο πανοφόρι και εκείνη ήταν τυλιγμένη στα βελούδα. Κρατούσαν μπαστούνάκι με χρυσή λαβή και φορούσαν δαχτυλίδια με σκαλισμένη στην πέτρα τον Αριστοτέλη ή τον Πλάτωνα. Και τι ήταν όλοι αυτοί ωστόσο? Οι περισσότεροι ήταν εξαθλιωμένοι μουζικάντες. Σήμερα παριστάνουν τους άρχοντες. Εγώ τότε είχα δύναμη, ευψυχία, πνεύμα, ικανότητα για τα πάντα. Φαίνεται όμως ότι οι ικανότητες μου γρήγορα εξαντλήθηκαν. Γιατί ήσαμε σήμερα, δεν κατάφερα να ανέβω ούτε σπιθαμή. Τέλος πάντων, κάτι τέτοιους διαλογισμούς κάνω συνέχεια μόνος μου και εσύ μπορείς να τους ερμηνεύσεις όπως θες. Σε παρακαλώ μόνο να θυμάσαι πως συχαίνω με τον εαυτό μου και πως αισθάνομαι ότι χαράμισα τα θεϊκά δώρα που μου έτυχαν. Αυτό το συναίσθημα είναι το πιο βασανιστικό απ' όλα. Καλύτερα να μην είχα γεννηθεί καν. Όπως καταλαβαίνετε, όταν πια διαπίστωσα πως άδικα στεναχωριόμουν για δάφτον, επειδή είχε μου σκεφτεί στον ιδρώτα καθώς έπαιζε το φανταστικό βιολί του, αποφάσισα να μην τον διακόψω άλλο. Κάθισε λοιπόν κι αυτός στο φανταστικό πιάνο. Λύγησε τα γόνατα, σήκωσε τα μάτια στο ταβάνι σαν να διάβαζε εκεί τις νότες, τραγουδούσε και μουρμούριζε καθώς έπαιζε ένα κλασικό κομμάτι. Η φωνή του έφευγε όπως ο άνεμος, τα δάχτυλά του πετούσαν πάνω στα πλήκτρα, πότε χαμηλά, πότε ψηλά, πότε στη μία άκρη, πότε στην άλλη. Το πάθος άλλαζε διαδοχικά την έκφραση στο πρόσωπό του. Έβλεπες εκεί να ζωγραφίζεται καθαρά η τρυφερότητα, η οργή, η χαρά, ο πόνος. Νόμιζες πως άκουγες τα δυνατά και τα χαμηλά μέρη και είμαι βέβαιος πως ένας πιο ειδικός από μένα θα αναγνώριζε το μουσικό κομμάτι μόνο από τις κινήσεις του Ραμό, τις εκφράσεις του, το σκοπό που πότε τραγουδούσε. Το πιο περίεργο όμως είναι πως κάθε τόσο σταματούσε, έψαχνε, ξανάρχιζε σαν να είχε κάνει λάθος και θύμωνε που δεν είχε μπροστά του τις νότες.